Μακριά από το θόρυβο του κόσμου, σε μια ήσυχη ξεχασμένη γωνιά της υπαίθρου, βρισκόταν ένα μικρό αγροτόσπιτο. Και μέσα σε αυτό, μια οικογένεια με 3 αγόρια που δεν γνώριζαν τίποτα πέρα από τους ξύλινους τοίχους του. Για αυτούς, αυτό ήταν ολόκληρο το σύμπαν, ένας τόπος τάξης, σιωπής και προστασίας. Ο πατέρας του συνήθιζε να λέει, σχεδόν σαν προσευχή: «Μέσα σε αυτούς τους τοίχους, είσαι ασφαλής. Εκεί έξω, κανείς δεν ξέρει τι σε περιμένει στο σκοτάδι». Τα αγόρια μεγάλωσαν κουβαλώντας αυτά τα λόγια σαν ασπίδα. Μέρες γεμάτες με βιβλία, δουλειές του σπιτιού και τη ζεστή λάμψη της λάμπας της κουζίνας. Χωρίς τηλέφωνα. Χωρίς φίλους. Χωρίς ξένους. Μόνο ο ένας με τον άλλον, και η πεποίθηση ότι ο έξω κόσμος ήταν ένα επικίνδυνο μέρος που προοριζόταν για άλλους ανθρώπους. Έτσι, έμαθαν να θαυμάζουν την ασφάλεια και να φοβούνται την ελευθερία. Αλλά η ζωή έχει έναν τρόπο να ψιθυρίζει σε όσους προσπαθούν πολύ σκληρά να μην την ακούσουν. Και ο ψίθυρος έφτασε στα αγόρια τη χρονιά που ο Γιώργος έγινε 18 ετών. Για πρώτη φορά έπρεπε να ταξιδέψει μόνος του στην πόλη. Μια απλή δουλειά ρουτίνας, είπε ο πατέρας. Υπόβαλε τα πανεπιστημιακά χαρτιά και γύρνα αμέσως. Χωρίς καθυστερήσεις. Απλό. Ασφαλές. Προβλέψιμο. Αλλά ο έξω κόσμος τον περίμενε πολύ περισσότερο από όσο φανταζόταν. Ο Γιώργος κατέβηκε από το λεωφορείο με την ακαμψία κάποιου που φορούσε ρούχα άλλου άντρα. Η πόλη έμοιαζε πολύ θορυβώδης, πολύ φωτεινή, πολύ ζωντανή. Μέσα στο γραφείο των εγγραφών, ενώ στεκόταν παγωμένος ανάμεσα σε ουρές και έγγραφα, κάποιος του μίλησε. Ένα κορίτσι. Μαρία. Η φωνή της ήταν ζεστή, σαν πόρτα που άνοιγε. Το ρώτησε αν χρειάζεται βοήθεια και εκείνος ανοιγόκλεισε τα μάτια του, χωρίς να είναι σίγουρος αν έπρεπε να απαντήσει ή να φύγει τρέχοντας. «Είμαι εντάξει», ψιθύρισε, αν και ήταν φανερό ότι δεν ήταν. Εκείνη αμογέλασε, όχι το ευγενικό χαμόγελο που ήξερε από το σπίτι, αλλά το είδος εκείνο που κάνει κάποιος όταν σε βλέπει πραγματικά. «Τότε άσε με να βοηθήσω ούτως ή άλλως», είπε εκείνη, παίρνοντας απαλά τις φόρμες από τα τρεμάμενα χέρια του. Για πρώτη φορά στη ζωή του, ο Γιώργος ένιωσε πως κάποιος του φέρθηκε σαν άνθρωπο, όχι σαν σκιά μέσα σε ένα ήσυχο σπίτι. Μίλησαν. Όχι πολύ. Ίσα-ίσα όσο χρειαζόταν για να νιώσει ο Τζον κάτι επικίνδυνο να ξυπνάει μέσα του. Περιέργεια, ζεστασιά, η τρομακτική ιδέα ότι ο κόσμος μπορεί να μην ήταν τόσο σκοτεινός όσο τον είχαν διδάξει. Κουβαλούσε αυτή τη σπίθα μέχρι το σπίτι. Εκείνο το βράδυ, το αγροτόσπιτο έμοιαζε μικρότερο από ποτέ, σαν η τύχη να είχαν μετακινηθεί πιο κοντά, νιώθοντας την αλλαγή πάνω του. Τα αδέρφια του παρατήρησαν την ήρεμη καταιγίδα στο πρόσωπό του. Στο αμυδρό φως της κρεβατοκάμαράς τους, ο Τζον τελικά ψιθύρισε. Ήταν διαφορετική. Μου φερόταν σαν να ήμουν σημαντικός. Ο Σάιμον, ο μεσαίος αδερφός, κατάπιε με δυσκολία. Ο μπαμπάς είπε ότι δεν πρέπει να μιλάμε σε αγνώστους. Το μικρότερο αγόρι καθόταν εντελώς ακίνητο, με τα μάτια ορθά ανοιχτά στο σκοτάδι. Ο Τζον κοίταξε προς το ταβάνι, σαν να μιλούσε σε κάποιον αόρατο. Και τι θα γινόταν αν ο μπαμπάς δεν έχει πάντα δίκιο? Σιωπή. Μια βαθιά, βαριά σιωπή, αυτή που κάνει ένα σπίτι να ακούει. Έπειτα ένας ήχος. Μια μόνο σανίδα δαπέδου να τρίζει στο διάδρομο ακριβώς έξω από την πόρτα τους. Αργά. Βαριά. Ένα βάρος που αναπνέει πίσω της. Τα αγόρια πάγωσαν. Κανείς δεν τόλμησε να μιλήσει. Ακόμα και η λάμπα φάνηκε να χαμηλώνει, σαν να φοβόταν. Ό,τι κι αν στεκόταν απ' έξω, έμεινε στην πόρτα για πολλή στιγμή. Και μετά εξαφανίστηκε. Το σπίτι επέστρεψε στην ησυχία του. Αλλά τίποτα μέσα στα αγόρια δεν θα ήταν ποτέ ξανά ήσυχο. Η πρώτη γεύση του κόσμου είναι πάντα απαγορευμένη.